到哪儿？我在哪儿？整个地址问。好。Έχουμε να διαχειριστούμε ένα πολύ έντονο γεωλογικό φαινόμενο. Θέλω να ζητήσω από τους νησιώτες μας πρώτα και πάρα πολλά να είναι ψύχρεμοι, να ακούνε τις οδηγίες της πολιτικής προστασίας και έχω επίσης ζητήσει από το αρμόδιο Υπουργείο εντός των επόμενων ημερών να κάνει μια συνολική παρουσίαση, επιστημονική παρουσίαση των γεωλογικών δεδομένων, έτσι ώστε όλοι να γνωρίζουν τι είναι το φαινόμενο το οποίο πρέπει να διαχειριστούμε. 熬不出来了。我不晓得。这也不晓得，还是不要。